Όλοι σήμερα αναζητάμε κάτι στο ίντερνετ. Όμως θα ήθελα να σας πω το σημαντικότερο πράγμα και αυτό που όλοι ψάχνουν από το ίντερνετ είναι το Hello guys, I decided to go to the Disney Listen because I want... Είναι κορδάτες. Κορδάτες. Έχω δει πολύ κόσμο και έχω βρει πολλά χρυσά. Εκατομμύρια. Έχετε πάει πολλά λεφτά, Κινήθηκα ένα πειθαμένο ζωντάνο και την κινήθηκα τον έπιακα. Τον έπιασες? Τον έπιασα, τον έβαλα πάλι κάτω. Σκότωσες πάλι? Πάει, το έκοψα το κυράκι του τσαπίου. Don't ever start a troll war. Ακριβώς. Τι θα ήθελες αυτοί που σε ακούν και σε βλέπουν αυτή τη στιγμή, Μαρία, τι μήνυμα θέλεις να τους μεταφέρεις? Κάνε με admin! Να σου δέσει τα χέρια η Υπεραγία Θεοτόκος. Να σου δέσει τα χέρια η Παναγία. Πώς περνάει η ζωή στον Ευρωπόταμο? Αθλητισμό 0, χασικλιακός πολύ, πίνουν πολλά ναρκωτικά, λίγο αθλητισμό και σώσον Κύριο το λαό σου. When you say doggy style, we say στα 4. So girl. Yeah, that's right. Φαίνεται εδώ να σχηματίζεται ένα φωτοστέφανο, το πρόσωπο εδώ, ενώ ένας όπως το σωματότυπο. Άρχεται προς τα κάτω. Ο Πανιερός. Άμα θες, κάτσε εσύ εδώ με τις γκόμενες, τα χωράφια και τους καναπέδες σου. Πρόσεξε πώς μιλάς, Τους καναπέδες και τα σκρίνια τρως. Και κάνεις την κυρία σε μένα, Να σου πω, πριν 2 μήνες ήρθες στο κρεβάτι μου και μύριζες βουλγάρα. Ήρθες!